Καλησπέρα μαγκές, τσίτε εδώ πέρα. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο Stumble Guys, στο οποίο... Σήμερα, όπως έλεγα, λοιπόν, θα κάνουμε ένα βίντεο Stumble Guys. Μου έχει σπάσει τα νεύρα αυτό το καλώδιο. Λοιπόν, κάνουμε ένα spin εδώ πέρα, Lucky Wheel. Σε πλήσω μας έχει κάτι καλό. Οκ, ένα token, δεν ξέρω τι θα μου χρειαστεί αυτό, αλλά I'll take it. Όχι, με ad. Μισό λεπτάκι τα λέω. Ωραία, λοιπόν, μόλις τελείωσε η διαφήμιση. Έλα, πεις κάτι καλό, ρε πλό. Το σκελετό! Έλα, τον ήθελα. Εντάξει. Ωραία, λοιπόν, έχουμε κάνει άλλο μια διαφήμιση. Σε 14 λεπτά. Πήγε λίγο ο πατέρας μου. Συνεχίζουμε, λοιπόν. Καλαμάρης. Δεν μοιάζει σχεδόν καθόλου με τον καλαμάρι. Then... Nope. Ο Patrick. Αυτό με την κιθάρα είναι πολύ ωραίο. Πάμε λοιπόν ένα τέτοιο, να ανοίξουμε ένα free εδώ. Κάτσε να δω κάτι λίγο. Λοιπόν, να ανοίξουμε αυτό το free εδώ. Ένα δύο free wheel. Classic wheel. Την έχω εγώ την classic wheel. Είναι easy να την πάρεις. Uncommon please. Thank you. Τώρα παίρνω 3 gems. Ωραία. Ξανακάμε λίγο τη λιλάκι. Τη free wheel βασικά. Classic wheel. 3 tokens. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα σε 1 hour αυτό. Σε μια ώρα. Έχουμε friends εδώ. Είναι κανείς online. Ο Tolly's Tube είναι online. Ας παίξουμε ένα μάτι με τον Tolly's Tube λοιπόν. Πάμε party, custom game, να πάμε λίγο block κοντά να δείτε πόσο pro είμαι εκεί. Βασικά παίζουμε τον Tolly's Tube, είναι καλός ο Tolly's Tube στο block. Περιμένετε λίγο γιατί μου έχει σπάσει τα νεύρα αυτό. Μισό λεπτάκι. Τέλεια, τραβάμε. Λοιπόν, clear roll, πάμε σε κάτι που είμαι εγώ καλός, πάμε σε αυτό. Μετά πάμε σε ένα που δεν του αρέσει. Κάτι που δεν του αρέσει. Space drop. Γιατί okay. Stumble up. Τα έχει όλα ρε, γενικά έχει πολλές πίστες. The other side. Πάμε the other side. Μπα. Ωραία, λοιπόν μάγκες, ξέρω που θα πάμε. Stumble Soccer, μπρο, έχω να το δω πάρα πολύ καιρό το Stumble Soccer. Λοιπόν, πάμε over and under. Over and under. Πάμε over and under. Όχι, είπα, accept. Όχι, create. Εντάξει, 2 πίστες. Κάτσε μια, κάνω leave. Party, custom game, over and under. Και για τελικό θα βάλω Barbie Dream Dash. Οκ, δεν θέλω το Barbie. Μπορεί το Bonanza ή όχι. Crab's Landing. Θα βάλουμε Honey Drop. Τέλεια, λοιπόν, πάμε 32 παίκτες και κάνω invite τον Tolly's Tube να δούμε αν μπει. Περιμένουμε λοιπόν τον να κάνω invite. Ξανακάνω ένα. Τι είναι το Tolly's Tube? Τώρα αυτός είναι online. Να πω γιατί δεν μπαίνει. Ας περιμένουμε λίγο. Ναι, τραβάω, κάνω βίντεο τώρα. Κάνω, λέω, βίντεο. Τραβάω. Δεν νομίζω να μπει γενικά το Tolly's Tube. Περιμένουμε μάγκες εδώ και 50 ώρες δεν έχει μπει. Άρα ξέρεις κάτι, κάνω live, δεν με νοιάζει. Παίξω ένα μάτσο έτσι, μιας και ο Tolly's Tube δεν θα μπει. Μπλε.
Άντε να δούμε τι θα δούμε. Δώσ' μια καλή πίστα ρε μπρο, την Barbie πίστα τώρα και θα πάρει Barbie πίστα. Ναι, μια από τις καλύτερες πίστες στο game. Βλέπω πολλούς μποξέριδες. Μάγκες να ξέρετε, δεν βολεύομαι καθόλου αυτή τη στιγμή. Θα αλλάξω πόζα όταν τερματίσω αυτό το game. Πόσο είμαι, 60 ping είμαι. Να κάνουμε το τρίκ εδώ. Οπα! Το έκανα. Είμαι προήλας. Αυτό δεν είναι προήλας. Είμαι πρώτος. Γιατί όταν δεν είναι τελικός και παίζω super slide πάω πάντα πρώτος. Ενώ όταν είναι τελικός. Γενικά είμαι πολύ καντέμις εγώ να ξέρετε. Όχι! Εντάξει, τέλεια. Νομίζω νικάμε έτσι. Δεν νομίζω να χάσω. Όχι ρε. Εντάξει, καλά είστε. Καλά είμαι βασικά. Αυτά συνήθως θα περνάω με τη μία. Τώρα δεν το πέρασα με τη μία. Έχει τερματίσει ένας, δύο. Θα κάτσουμε για μπροϊκι. Θα αλλάξω λίγο τέτοιο τώρα. Δεν βολεύομαι καθόλου. Έλα τώρα πολύ καλύτερα. Ωραία. Θα φέρω το μικρόφωνο λίγο πιο κάτω. Εδώ είσαι. Εντάξει, εδώ ο αστυνομικός δεν νικάει έτσι. Έχει λέει και λέει τώρα κάνει ένα jump και πάει πρώτος. Stumble guy, αυτός εδώ είναι μποτάκι και έχασε. Είναι πολλά μποτάκια γενικά τώρα. Χτυπάει το τηλέφωνο του πατέρα. Είναι πολλά μποτάκια. Ναι. Τι είναι αυτό ρε. Γιατί αυτό για δεύτερη πίστα. Δεν μου αρέσει το Shark Muda Triangle. Το τρίγωνο των Βερμούδων. Νομίζω. Ναι, το τρίγωνο των Βερμούδων δεν πρέπει να είναι αυτό. Δεν ξέρω τώρα κι εγώ, μάγκες, σας λέω έτσι τώρα. Σας τα λέω. Εντάξει, όλος. Γιάννο. Ωραία. Μπέον. Μπα. Oh my god, I'm so scared right now. I'm gonna die. Ναι, qualified. Είναι η πρώτη φορά που νικάω σε αυτή την πίστα για κάποιο λόγο. Τέλεια. Πώς είμαστε remaining? 8 remaining. Πάμε να δούμε. Είμαστε μόνο με τα ποτάκια χωμένοι. Ναι, μια από τις αγαπημένες μου πίστες. Όχι, μείνει για ένας μποξέρ. Ναι ρε φίλε, μια από τις αγαπημένες μου πίστες. Μπλόκοντας, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ήταν από παλιά η αγαπημένη μου πίστα. Θα χάσουν όλα τα νουμπάκια και θα μείνω εγώ με το μποξερά. Ο λαγός ο μποξεράς. Είναι ένα αστείο που είχα κάνει με ένα φίλο μου. Ένα like και ένα subscribe νομίζω το αξίζω. Γιατί δεν πρέπει, εντάξει. Sorry που είχα ανεβάσει καιρό βίντεο. Αλλά ναι. Είχα να ανεβάσω λίγο καιρό βίντεο λόγω του ότι ξεχνούσα πολλές φορές και γενικά άλλες φορές βαριόμουν. Αλλά όχι μπρο, ανέβασα. Το τραγούδι έρχεται σύντομα. Μπορεί μερικοί να λέτε τι θα ανεβάσει εσύ. Θα ανεβεί τραγούδι όμως. Θα σας αρέσει, πίστεψτε με. Θα κάνω ένα τάντο εδώ πέρα. Okay. Όχι! Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Oh no. Εντάξει, παραλίγο. Δεν με ενδιαφέρει καν ποιος την πήρε την κορώνα, να σου πω την αλήθεια. Κάτσε λίγο, έχουμε mission. Ναι, έχουμε στα mission κάτι, περίμενε. Έχουμε τα missions εδώ κάτω. Παίρνω γι' αυτό. Παίρνω για κανένα άλλο. Όχι. Δεν μου έδωσε τίποτα ρε. Weekly objective. Για να πάρω ένα κούνελο. Ωραία. Sharky Showdown. Λοιπόν, πάμε να play αυτό. Τώρα εδώ δεν νομίζω τι είναι αυτό, event. And they will... Sharky. Εδώ βάζεις... Ναι, εδώ βάζεις πολλά, εδώ δίνεις τέτοιο. Diwali Festival. Από εδώ πέρα. Οκ, μάγκες, λοιπόν. Ας πούμε, περιμένουμε τώρα εδώ εμείς.
Τι να πω τώρα εγώ. Τι κάνετε, πώς είστε. Ελπίζω να είναι ανοιχτά τα σχόλια στα comments σήμερα. Για να γράψετε κανένα comment. Anyway. Thank you για το support γενικά και όλα αυτά. 731 είμαστε. 33. Γιατί το Cannonball House δεν μ' αρέσει καθόλου. Το καλό είναι ότι δεν έχει σφυρί εδώ στην αρχή. Ναι, δεν έχει. Το μόνο καλό. Δεν καταλαβαίνω καν, Για ποιο λόγο να μου βάλεις αυτό. Είναι η χειρότερη πίστα που μπορείς να μου έχεις βάλει. Το floor flip και αυτό το πράγμα είναι από τις χειρότερες μου πίστες. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Πραγματικά, γιατί ποιος το σκέφτηκε αυτό, ποιος το σκέφτηκε πραγματικά δεν. Εντάξει, τουλάχιστον εδώ έχουμε το easy trick. Για ποιο λόγο ρε φίλε, δεν βγάζει νόημα. Δεν μ' αρέσει. Μπρο, πραγματικά έχω χάσει, Έχω χάσει. Τι είναι αυτό ρε μα. Δεν βρίζω. Είμαι family friendly. Έλα, δεν μ' αρέσει καθόλου. Πραγματικά όποιος σκέφτηκε για αυτή την πίστα, μπρο, θέλω να τον απολύσετε από το Stumble Guys Factory. Δεν ξέρω κι εγώ τι έχετε εσείς. Απολύστε τον. Όποιος έχει φτιάξει το Cannonball House, δεν μ' αρέσει καθόλου. Και λέει μου ξαναβάζει Cannonball House. Εντάξει, καλή αυτή, ωραία. Τουλάχιστον είναι μια καλή πίστα. Η Super Slide. Θυμάμαι όταν ήμουν πρώτη φορά και είχα παίξει αυτή την πίστα. Τη Super Slide. Νόμιζα ότι το νερό τέτοιο δεν σε σκοτώνει. Και πήγα και βούτυξα στο νερό και λέω oh, είναι δύσκολο αυτή. Είναι από αυτές τις περίεργες. Δεν κάνει dive ρε. Τέλος πάντων. Γενικά το Stumble Guys έχει πολλά lags τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή έχω δει lags άστα να πάνε φίλε. Έχει τερματίσει ήδη κανένας. I don't think so. Βασιλιά τα είπαμε. Γενικά μάγκες είμαι πολύ γκαντέμις όμως. Δεν έχει τερματίσει κανένα. Πάνω που το είπα και θα χάσω μπρο. Πραγματικά δεν συγκεντρώμουν καθόλου. 14. Θέλω πραγματικά να... Anyway, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν πήραμε καμιά κορώνα σήμερα. Ξέρεις κάτι. Έχει βγει 12 λεπτά. Δεν πάμε για ένα μάτσο ακόμα. Ξέρεις κάτι. Όχι. Cancel. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν ξέρω τι να σου πω άλλο. Λίγο μεγάλο βγήκε. Για να έχετε να απολαμβάνετε από cheat content. Anyway, θα ανεβεί σύντομα τραγούδι. Να περιμένετε και ελπίζω να το σπάσετε ρε. Να πάει χιλιάδες προβολές. Γιατί πραγματικά το έχουμε ρίξει πολλή δουλειά. Αλήθεια, δεν τρολάρω ή δεν... Αλλά ναι, ένα like και ένα subscribe για το κανάλι να ανεβεί λιγάκι. Και σύντομα έρχεται και merch. Όλα γίνονται. Εντάξει, πρώτα το τραγούδι αναμένουμε, γιατί merch τώρα θα αργήσει λίγο. Όταν πάω 1000 subscribers, θα δούμε για merch, ωραία. Ας ελπίζω να είστε χαρούμενοι για να μην θέλετε άλλα πράγματα. Αυτά λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Από μένα, bye.